Οι άντρες στην Αθήνα μπροστά στους δικαστές, οι ξένοι σαν τους βλέπες να κόβουν τις ελιές, οι ξένοι σαν τους βλέπες. Το είπε. Καλώς τον είναι. Εδώ συναντιέστε. Εδώ χαιρετιέστε. Ζήτω η εργατική πρωτομαγιά, μέρα πάλης των εργατών όλου του κόσμου. Τιμή και δόξα στους νεκρούς του Σικάγο το 1886. Εκτελεσμένους κομμουνιστές στην Κεσαριανή το 1944, στους αναρρύθμιτους ήρωες της τάξης μας που χάραξαν τον δρόμο των εργατικών. Που άφησε όλη την Ελλάδα στις μεγάλες συγκεντρώσεις, που οργάνωσαν τα εργατικά κέντρα, ομοσπονδίες, συνδικάτα που συσπηρώνονται στο πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Χαιρετίζουμε ιδιαίτερα τους Τούρκους συναγωνιστές συνδικαλιστές που αυτή τη στιγμή συμμετέχουν και μιλάνε στη συγκέντρωση της Ξάνθης, στην Κομοτηνή, στη Λέσβο, στη Σάμο, στην Κο. Ήρθαν και είναι μαζί μας, ξεπερνώντας εμπόδια και κινδύνους, για να στείλουμε το μήνυμα και από τις δυο μεριές του Αιγαίου. Δεν θα ματώσουμε για τα χέρια των μονοπωλίων. Δεν θα γίνουμε κρέας στα κανόνια των ιδιαριστών. Οι λαοί δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Έχουμε τα ίδια βάσανα, τις ίδιες ανάγκες. Ένας είναι ο εχθρός, ο υπεριαλισμός. Οι λαοί παλεύουμε και θα νικήσουμε. Το σύστημα της εκμετάλλευσης θα προλατρέψουμε για να ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας σε έναν κόσμο χωρίς πολέμους, προσφυγιά, ανεργία, πείνα, βαρβαρότητα. Δεσμευόμαστε να παραδώσουμε τη σκητάλη του αγώνα πιο μπροστά από εκεί που μας την παρέδωσαν οι προηγούμενοι. Απαιτούμε καμιά συμμετοχή, καμιά εμπλοκή της Ελλάδας στους τουριστικές επεμβάσεις που εξελίσσονται και σε αυτές που ετοιμάζονται. Να γυρίσουν πίσω δύο αεροπλάνα, αποστολές στρατιωτικές, κανένας φαντάρος έξω από τα σύνορα. Όχι να πάμε στις πολεμικές για τον ΝΑΤΟ, αλλά για τις ανάγκες της εργατικής λαϊκής οικογένειας. Έξω από τον ΝΑΤΟ από το Αιγαίο. Όχι στην αλλαγή των συνόρων και των συνδικών που τα κατοχυρώνουν. Λέμε όχι στον επιδισμό, τον σοβινισμό, να κλείσει η βάση της Σούδας. Έξω η Ελλάδα από το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συναδέλφιστες και συνάδελφοι, οι εξελίξεις δημιουργούν νέες απαιτήσεις στην πάλη μας. Μετά από 7 χρόνια βαθιάς κρίσης καπιταλιστικής, η κυβέρνηση και τα ευκαιρία της, οι ενώσεις και τα ευκαιρία των αστών, τα κόμματα που τους υπηρετούν, όλοι μιλούν για ανάπτυξη καπιταλιστική που είναι μόνο πυλών, απαιτούν συνένεση και υποταγή για να μην χαθεί η στιγμή. Υπόσχονται καλύτερες μέρες στους ανέργους, στους εργαζόμενους που υποφέρουν στη νεολαία από αυτή την ανάπτυξη. Είναι το νέο όχημα εκκλωβισμού του λαού, ψεύτικων προσδοκιών και ψεύτικων ελπίδων.
Η ανάπτυξη που επιδιώκουν θα στηθεί και ήδη θεμελιώνεται στην άγρια εκμετάλλευση των εργαζομένων. Η νέα συμφωνία της κυβέρνησης με τους θεσμούς περιέχει αντεργατικά και λαϊκά μέτρα που θα προσθεθούν στα προηγούμενα και να φέρουν νέα δεινά για όλη την εργατική τάξη. Η μείωση του αφορολόγητου θα ψαλιδίσει ακόμα πιο πολύ το εργατικό εισόδημα. Θα έρθει νέο πετσόκομμα στις συντάξεις και παροχές. Ο αυτόματος κόφτης είναι εδώ. Η κυριακάτικη αργία που έχει πει εδώ και καιρό στο στόχαστρο τώρα οδεύει προς πλήρη κατάργηση με τη νέα συμφωνία. Τα μέτρα αυτά αποτελούν απέτηση της πρωτοκαλίας και τα περιβόητα αντίμετρα που προβάλλουν είναι για να μας ρίξουν στάχτη στα μάτια, γιατί πάλι αυτούς θα έχουν αποδέχτες. Και δεν πρόκειται να σταματήσουν αν εμείς δεν τους σταματήσουμε. Θα συνεχίσουν πιο άγρια και εκμεταλλεύσουν τις εργατικές δύναμεις με περιορισμό των συνεργασικών ελευθεριών και δικαιωμάτων.